Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι της Λίγκας Μπασκετάκη, σας καλωσορίζουμε από την Sonic Arena για μία ακόμα αναμέτρηση της Development League, καθώς πλησιάζουμε σιγά σιγά και γρήγορα, αν θέλετε, στα playoffs. Παρακολουθούμε την αναμέτρηση μεταξύ Polythene 5 Goat και Bad Boys, δύο ιδιαίτερα φορμαρισμένες ομάδες. Έχουν τις δικές τους καλές στιγμές, τα δικά τους καλά δυνατά χαρτιά και τα εκμεταλλεύονται πλήρως το τελευταίο χρονικό διάστημα. Στα τελευταία 7 παιχνίδια όσον αφορά τη Development League, Bad Boys βρουν 6 νίκες από την δική τους πλευρά. Οι 5 Goat στα τελευταία 4 παιχνίδια έχουν 3 νίκες, προέρχονται από ήττα στην φάση των 16 από τους Respect, αλλά έχουν προηγηθεί 3 σπουδαίες για αυτούς νίκες. Έχουν κερδίσει τους Jackals. Πληροφοριακά αυτή και οι Bad Boys, οι δύο ομάδες που παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή στο παρκέ, είναι οι μόνες ομάδες που έχουν κερδίσει τους πρωτοπόρους στον όμιλο Jackals. Για τρεις είναι άστοχα τον Καλιάρα, δεν έχουμε ακόμα σκορ το παιχνίδι. Οπότε μπορώ να συνεχίσω να πρίζω λίγο ακόμα. Φυσικά ένα παιχνίδι σημείο αναφοράς πιθανώς για όλη τη χρονιά στο Μπασκετάκη Θεσσαλονίκα League. Είναι αυτό στο οποίο οι Polythene 5 Goats στην παράταση είχαν αποκλείσει στη φάση των 32 τους περσινούς πρωταθλητές Φιωρεντσίνα. Στους 3 είναι εύστοχος τώρα από τη γωνία ο Νικολούδης, θα ανοίξει το σκορ. Είναι 3. Καλιόρας. Καλιόρας, ωραία, πάσα στον Άντι, αυτός θα στοχίσει. Νικολούδης στο rebound. Διαδεβάζει σε μία από τις πρώτες επιθέσεις του παιχνιδιού και βρήκε ελεύθερος, αλλά δεν πήρε το τίποτα. Μαυροματίδης θα ξαναπάρει μέσα από τη ρακέτα από τον Τικητίδη, είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό rebound από τον Δημητρακούδη. Νικολούδης πρώτος πλέον τον Μπόγια. Δημητρακούδης στο για 3 και πάλι είναι άστοχος, ο επιμένων δεν νίκησε αυτή τη φορά, αλλά υπάρχει επιθετικό rebound και πάλι από τον Τικητίδη, το νούμερο 13. Στον τραγούδι υπάρχει deflection, θα πάει μπάλα στον Τζιτζίδη. Στη γωνία σε 6 δευτερόλεπτα πάει να παίξει τον προσωπικό του αντίπαλο. Θα στοχίσει, θα κοπεί από τον Άντι. 0-3 λοιπόν. Ψάχνουν ακόμα τους πρώτους τους πόντους οι 5 Goat. Η ώρα στους 3 από τη γωνία είναι άστοχος ο Νικόλας. Μέσα καλάθι και φάουλ από τον Τζιτζίδη. 0-5. Έχουμε και το πρώτο βάλω στο παιχνίδι που έχει κερδίσει τον Άντι. Το βάλω στο παιχνίδι από τον ίδιο. Δεύτερο συνολικό. Τον Πάι Γκόουτ. Άστοχος στη βολή ο Τζιτζίδης. Δεν θα επιτεθεί έμεσο τρίποντο. Μέσα Χατζηνικόλας, ένα running floater θα δικαιωθεί, 2-5. Τώρα θα έρθει η πρώτη πόντια τους 5 Goat. Μπόγιας, μια μακρινή πάσα, μαυροματίδης, δεν θέλει να χάσει χρόνο. Στα 20 δευτερόλεπτα σου τάρι είναι άστοχος, υπάρχει rebound από τον Θεοδοσιάδη, ο οποίος μας έκανε κάποιες δηλώσεις, κάποιες ιδιαίτερα ενηγματικές δηλώσεις ως προς το δεύτερο σκέλος της συνέντευξης. Παρ' την έξω από τον μαυροματίδη, πάλι θα περάσει εκτός. Συνέντευξης τέτοιου τύπου μπορείτε να βρίσκετε στη σελίδα μας στο Facebook, Μπασκετάκη Θεσσαλονίκα League. Μιλάμε για πλούσιο backstage υλικό, συνεντεύξεις πριν από το παιχνίδι, συνεντεύξεις των MVPs μετά το παιχνίδι, προφανώς δεν είμαστε χρονοταξιδιώτες, καθώς και πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Γενικώς πολύ πράγμα, να το πούμε λαϊκιστής, ο γιατρής με μεγάλη καμπή, ο καθηγητής είναι άστοχος, υπάρχει αμυντικό rebound από τον Άντι Καλιόρας, ένας από τον frontman των 5 Goat, θα ξαναπάρει την μπάλα από τον Αλεξίου. Ξαναδώσει, έχει βρεθεί ελεύθερος, για 3 είναι άστοχος ο Αλεξίου, υπάρχει rebound από τον Τικητίδη. Πλησιάζουμε στη συμπλήρωση του πρώτου τετραλέπτου, δεν υπάρχουν ακόμα αλλαγές στο παιχνίδι. Νικολούδης. Παυρομαθίδης. Νικολούδης θα πάρει τελικά την μπάλα, θα συγκρατήσει, θα γυρίσει με το αριστερό, είναι εύστοχος. 2-7 μέσα στη ρακέτα. Καθώς συμπληρώσαμε το πρώτο τετράλεπτο. Νικόλας. Βγάλει την πάση στον Αλεξίου, ο οποίος θα γυρίσει, θα κοπεί από τον Νικολούδη. Τρακούδης παίρνει το rebound και θέλει να τρέξει. Μπόγιας. Ξαναδίνει Τρακούδης, θα συγκρατήσει δεύτερο χρόνο, παρά λίγο να χάσει την μπάλα από τον Άντι. Στο 3 είναι εύστοχος!
Και πάλι. Ο Νικολούδης από την κορυφή. Ο Νικολούδης από τον πάγκο των Bad Boys. Και ο Νικόλας. Καλή ώρα στη γωνία. Κατσαρσούτ θέλει να απαντήσει. Έχει βρεθεί ελεύθερος. Είναι άστοχος. Υπάρχει rebound από τον Μαυρομαθίδη. Το ταμπλό είναι άστοχο στο πόγιο. Υπάρχει εκθετικό rebound από τον Μαυρομαθίδη. Νικολούδης έχει βρεθεί ελεύθερος, ούτε για τρεις, είναι ζεστός, το νιώθει. Είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό rebound τελικά, αλλά άστοχο lay-up από τον Τραγκούδη. Καλή ώρα, θέλει να τρέξει. 2-2-1 το Οδυσσιάδης. Jump shoot είναι εύστοχος. 4-10, δεύτερο καλάθι για τους 5 gold. Τζιτζίδης. Τραγκούδης, μπόγια. Στα 11 δευτερόλεπτα. Για τρεις είναι άστοχος ο Νικολούδης. Παίρνει πολλές προσπάθειες και σε αυτό το παιχνίδι. Καλλιόρας. Θα σταματήσει τρίπλα και να μια προσπίση. Θα δώσει άδειες από εκεί που εστόχισε προηγουμένως. Με ταμπλό είναι έρθοχος και πάλι. 6-10. Ένα γλυκό σουτάκι. Ρίχνει τη διαφορά στους 4 πόντους. Και 4 σερή πόδι του Θεοδοσιάδη. Παρλίωνα χαθεί, μπάλα έχει χαθεί τελικά. Από τον Νικολούδη. Καλλιόρας πάει μέχρι μέσα. Θα ευστοχίζει τελικά. Το lay-up. Συνεχιδούμενος από τον πάγκο. Μόλις 7 παίκτες έχουν στη διάθεση τους 5 κόντου απόψε. Για τρεις είναι άστοχο από τον Μπόγια, πάρει και επιθετικό rebound ο Μαυρομαθίδης. Μάχεται και για δεύτερο, είναι άστοχος. 9 παίκτες έχουν στη διάθεση τους οι Bad Boys. Αλεξίου, Τζαμψου, Θεοδοσιάδης είναι και πάλι έστοχος. 6 σερή πόντι του Θεοδοσιάδη από το ίδιο σημείο. Ένα γλυκό σουδάκι. Τα 2 δίποντα από τα 3, τα 2 τελευταία είναι με τα μπλο. Νικολούδης θα παίξει στα πόδια το προσωπικό του αντίπαλο, θα κερδίσει το φάουλ. Υπάρχει πρώτη αλλαγή στο παιχνίδι, διπλή αλλαγή. Μπόγιος και το Τζιτζίδης με το νούμερο 13 περνάνε εκτός. Έχω την πρώτη βολή ο Νικολούδης. Σπίτας με το νούμερο 18 και Καλβουρτζής έχουν περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Μέσα και στη δεύτερη. 2 στις 2, 10-12. Διακυρός Άρη Νικολούδη. Καλλιόρας. Νικολάου, Αλεξίου, μέσα στη ρακέτα. Έχει κλειστεί από τρεις παίκτες. Καλλιόρας. Μια προσποίηση θα πάει μέχρι μέσα. Τελικά δεν θα πάρει τον τρίποντο. Θα είναι μέχρι μέσα και πάλι θα βρει ελεύθερο το διάδρομο. 12-12. Ξεκινάζουμε στη συμπλήρωση 7 αγωνιστικών λεπτών και δεν έχουν κάνει ακόμα φάουλ οι Bad Boys. Νικολούδης πήρε από τον Πίθα. Στο από μακριά, μόνο τα μπλό από τον Μαυρομαθίδη. Καλλιόρας. Καλλιόρας από την αριστερή πτέρυγα τώρα. Αλεξίου. Ξαναπάρει από τον Χατζηνικόλα. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Μπάλα που είπε ένα άσχημο παιχνίδι. Το 10-12 παραμένει. Μαυρομαθίδης θέλει να γυρίσει, θέλει να αποστάρει. Το μισό που δεδοτήβαλο. Για τρεις είναι εύστοχος Νικολούδης και πάλι 12-15. Καλλιόρας. Τζαμψούτσι στο μπροστά στο απλωμένο και υψωμένο χέρι του Μαυρομαθίδη. Είναι άστοχος ο Νικόλας, πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Σπίθας, το νούμερο 18. Τελευταίο δίλεπτο στο συν 5 η Bad Boys. 12-17, στο πια 3 έχοντας βρεθεί ελεύθερος. Ο Νικόλας είναι άσχος, υπάρχει μάχη για το αμυντικό rebound μεταξύ Μαυρομαθίδη και Νικολούδη. Καλβουρτζής, είναι από τις πρώτες κατοχές για αυτόν. Θα γυρίσει, σε δεύτερο χρόνο είναι άστοχος ο Σπίδας. Καλβουρτζής, ο οποίος έχει και το νούμερο 1 στο σχετικό top 10, στο νούμερο 6 που βγήκε για φέτος. Για 3, Καλλιόρας είναι άστοχος. Με ένα σούτ ενώ τελείωνε ο χρόνος από το κέντρο του γηπέδου, από το λόγκο αν υπήρξε στη ζώνη Καρίνα. Από εκεί θα ήταν, Μαυρομαθίδης.
ο Λουρτζής, δηλαδή ότι είναι άστοχος. Θέλω να βγάλει ένα play προηγουμένως, αλλά δεν βγήκε. Θα χρησιμοποιήσει τη φράση του προσώπου. Διατελώ χρέη και ψυχολόγου, όπως καταλαβαίνετε. Καλλιάρας είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό rebound και καλά θέλω, δεν θα μετρήσει. Καλά που έχει ο... Υπάρχει επιθετικό φάουλ από αυτόν. 4-0 τα ομαδικά φάουλ πλέον. 12-17 παραμένει. Της γκίψης το νούμερο 14 έχει περάσει στον ομαδικό χώρο. Καλβουτζής πάει, κάνει ωραία τρίπλα πίσω από την πλάτη. Αλλά θα χάσει την μπάλα, ο Δοσιάδης. Καλλιάρος κάνει μια αποφασιστική τρίπλα. Θα αφήσει τελικά την μπάλα στο καλάθι. Τον έχουμε περάσει στο τελευταίο λεπτό. Πολύ καλό πρώτο ημίχρονο και από αυτόν. Νορματίδης. Νορματίδης πάει μέχρι μέσα. Σε ένα γύρο στέρμα απέναντι σε δύο αντιπάλους είναι άστοχος. Και φορά στο τρίποντο για να δούμε. Σωστή πάσα, Καλλιάρος θα συγκρατήσει. Άστοχος με το δεξί κουμπό ο Άντι. Μπάλα θα βγει εκτός. Λίγο να χάσει πάνω από το συγκεκριμένο, θα την κρατήσει ο Βαγγελικόλας. Ένα fade away shoot με ταμπλό, είναι εύστοχος. Βαντί, 16-17. Μία επίθεση που να δει από τον πάγκο του συγκεκριμένου με το νούμερο 13. 14 δευτερόλεπτα και τη λήξη της πρώτης περίοδου, όλα για τους bad boys. Ο Λούδης από πάρα πολύ μακριά, με ταμπλό παραλίγο να έμπαινε, είναι άστοχος. Έπρεπε εντός εισαγωγικών να το πάρει, για να εξαντλήσει κάθε πιθανότητα. Τελικό σκορ λοιπόν πρώτης περίοδου 16-17 σε μια πρώτη περίοδο, η οποία είχε πολλά σκαμπανεβάσματα. Θυμίζουμε ότι οι Bad Boys βρίσκονται μπροστά με έναν πόντο, μη έχοντας κάνει ούτε ένα φάουλ στην πρώτη περίοδο. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για τη συνέχεια, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη Sony Carina για την έναρξη της δεύτερης περίοδου σε μια πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση. Τόσο από πλευράς βαθμολογίας, όσο και από πλευράς θεάματος, όσο και από πλευράς τακτικής, γενικώς από πολλές πλευρές. Μια πολυπλεύρος ενδιαφέρουσα αναμέτρηση. Πρώτη κατοχή για τη δεύτερη περίοδο είναι για τους 5 Gold. Αντί στην επαναφορά θα αλλάξει τον Καλλιάρο και θα τον πάρει. Νικόλας. Γυρίσει με δεύτερη προσπάθεια, είναι άσχημο το Μοβοδόπουλο και έχει περάσει τον αγωνιστικό χώρο της Αλεξίου. Γυρίσει το νούμερο 14. Νικολούδης. Τον Καλλιάρο Πανεδίκη, θα πάρει το σκρίνο του Καλουτζή. Θα το έχουμε μεταλλιστεί στο πρώτο χρόνο. Ματίδης. Πάρε το φωναξικά που δεν το πήρε σε διατρίση έξτρα πάσα. Είναι άστοχος ο νούμερο 14 Καλλιάρας. 2-2. Θα είναι μέσα τα κοπή αλλά με φάουλ για δύο βολές. Άλπα έχει χρωτήσει τον Τζετζικίδη. Πρώτο φάουλ. Bad Boys στο παιχνίδι. Άσχημα την πρώτη βολή ο Καλλιάρας. Αν τους φύσει στη δεύτερη διαφορά θα έχει μηδενιστεί, θα πάει στους 17 πόντους. Και για τις δύο ομάδες, πράγματι αυτό συμβαίνει. 17 όλα. Καμπουρτζής. Κύριο Πρωτομό Κομματίδη. Ζητήτης σου για 3. Εγώ το Σαμπαβαδόπουλο παιχνίδι του είναι άστοχος. Airball. Καλλιάρας. Και του Νικολάου ένα run is floated. Δεν θα δικαιωθεί. Καμπουρτζής, Νικολούδης. Προφέσω να δει κάποιος από τον πάγκο των 5 Gold, αναφερόμενος πάνω στις επιστροφές, υπάρχουν βήματα, αλλαγή κατοχής με τα κλώδικα μέσα και ρεπτοτά. Θεοδοσιάδης Βοδόπουλος. Καλλιάρας στην κορυφή στα 9 δευτερόλεπτα. Πάει χαμηλά στον Θεοδοσιάδη, είναι άστοχος. Σκοράρει 6 σερί πόντους θυμίζουμε στην πρώτη περίοδο. Πάμε το έχει προσθέσει τον Καλλιάρα χαμηλά. Ο Ρωματίδης προσφορά, υπάρχει
έχει deflection, δεν θα καταφέρει να σκεφτεί την παλαιοκαλιόρα. Αλμπουτζής. Μέσα θα βγάλει στη γωνία, Νικολούδης. Στου 3 είναι εύκολο λαμβάνοντας την πάσα, την έξτρα πάσα από τον Σπίθα με το νούμερο 18. Υπάρχει να αναγγελθεί σαν διπλή αλλαγή από τους Bad Boys. Νικολούδης και Μπόγιος ετοιμάζεται να περάσουν. Στου 3 με πολύ μεγάλη καμπύλη είναι άσχημο καλλιόρας από τη γωνία. Αλμπουτζής, πρέπει πάσα ωραία. Υπάρχει deflection όμως από την πάσα του Σπίθα μέσα στην ρακέτα. Για 3 στην κίνηση, είναι άστοχος ο Καλλιόρας. Ακολούθησε ένα ακόμα rebound. Υπάρχει προαναγγελθείς αλλαγή και από τους 5 gold. Υπάρχει ένα ακόμα deflection. Τον Άντι αυτή τη φορά, Καλλιόρας σε ένα ακόμα κλέψιμο. Πάει μέχρι μέσα, ανάποδο λέει άπτε, θα δικαιωθεί το διπλητήδης. Το rebound. Ρωματίδης θα γυρίσει ανάμεσα σε 3 συνάστοχος, ο ίδιος επιθετικό rebound θα γυρίσει και πάλι καλά και φάουλ! Φάουλ που έχει δοθεί στον Άντι. Νικολάου θα περάσει στη θέση του Άντι τώρα. Άστοχη βολή. Καλλιόρας. Νικόλας. Προδοσιάζει τον άνθρωπο Νικόλας για 3. Είναι άσχημο σέρμπολ, Νικολούδης στο rebound. Τρακούδης που έχει περάσει θέση στον αγωνιστικό χώρο. Το δώσει στον Μπόγια, οι δύο τους άλλαξαν τα Τζικιτζίδη με το νούμερο 14 και Βίλ Καλμπουτζή. Δύο γκάρτ βγήκαν, δύο γκάρτ μπήκαν. Ενδεχομένως να δούμε κάποια ισοκομματική εντός εισαγωγικών αλλαγή στους Bad Boys. Παρ' όλα αυτά θα έρθουν δύο πόντι, 17-24, αρχούν για 3. Καλλιόρας είναι άσχημος, υπάρχει πολύ ψηλά ο Νικολούδης. Ανέβασε ένα ακόμα rebound. Προβληματίδης. Για 3. Εντροφή στην κορυφή, αμυγός ελεύθερος ο Νικολούδης. Δεν θέλει και ιδιαίτερο φορό ο Νικολούδης για να σκάρει και για να ευστοχίσει. Στους 10 πόντους για πρώτη φορά η διαφορά υπέρ των Bad Boys. Νικολάου. Καλλιόρας μέσα θα χάσει προς τιμήν, θα συγκρατήσει ο Τρακούδης. 3-1-2-1. Μπόγιας μετά από μια προσπίση θα γυρίσει, είναι άστοχος. Υπάρχει rebound από τον Παπαδόπουλο, πάει μέχρι μέσα ο Καλλιόρας ταχύτατα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Θα ρίξει τη διαφορά στους 8, 19-27. Παρματίδης. Απορφά τη δύναμη που ασκήθηκε πάνω του και κερδίσει το φάουλ τελικά χαμηλά. Φάουλ που έχει δεχτεί τον Πατ Νικολάου. Ο γεια σου. Στου γιατρείς Νικολούδης και πάλι. Είναι και πάλι εύστοχος. 19-30. Πολύ μου αρέσει όταν φωνάζω και είμαι ο μόνος που ακούγομαι. Δεν είναι καθόλου άβολο για μένα. Σας είναι 11 η διαφορά για τους Bad Boys. Χάρης Νικολάου. Νικόλας, ξανά χάρης Νικολάου. Υπάρχει πόδι από τον Τρακούδη. Σε μια πάσα που ήθελε να περάσει η ακρίβεια βελόνας. Ο χειριστή των 5 Gold. Το δοσιάζει θα περάσει στον Αλγοτόρα Αλεξίου Στέστου, ο οποίος θα πάρει τώρα την μπάλα. Λίγο έτσι θα το ζωγραφιστώ. Τον Νικολάου. Υπηρεθεί ελεύθερος πίσω από ένα screen θα εκτελέξει. Στους 3 είναι άστοχος ο Νικόλας, υπάρχει επιθετικό rebound. Στους 3 με πολύ μεγάλη καμπύλη είναι και ο Νικόλαου άστοχος. Ο ίδιος το επιθετικό rebound πάρα πολύ μακριά από την ρακέτα. Μακριά ακόμα και από το τρίποντο, από τη γραμμή του πόντου. Καλλιόρας πάει μέχρι μέσα, βρήκε ανοιχτό διάδρομο και θα αφήσει την πάρα στο καλάθι. 21-30. Το rebound το πιο πολύτιμο αγαθό, λέει χαριτολογώντας ο ονοματίδης, ο οποίος θα πάρει την μπάλα από τον Τρακούδη. Μπόγιας.
Ξανά Μαυρομαθίδης. Μια προσπίση, πάει να κάνει κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Όντας κολλημένος στην baseline. Καλλιόρας θα πάρει μια λυθική πάσα, θα είμαστε μέσα, θα βγάλει στην κορυφή σου για 3. Είναι άσχος του πάλι ο Νικόλας. Ο Ματίδης ανάμεσα σε 3 παίκτες θα κερδίσει το φάουλ. Φάουλ που έχει χειρωθεί στον Άντι. Έχει από την πρώτη φορά από τον Ματίδης. 21-39 διαφορά. Ξανά στους 10 πόντους μετά το 17-27. Είναι άσχος στη δεύτερη. Διαφορά θα παραμείνει στους 10. Καλλιόρας. Ο Νικόλας να τάμπτουν ότι είναι άσχος. Υπάρχει αμυντικό rebound από τον Ρωματίδη. Μια ωραία πάσα στους 3. Είναι άστοχος ο Νικολούδης. Αυτή τη φορά από την κορυφή. Άντε, Καλλιόρας. Πάσα. Θα πέσει κάτω τελικά. Ο Νικολάου, μπράβο άμυνα, θα δει ο καλοκουτής από τον μπάγκο, ο οποίος σηκώθηκε κιόλας και υπάρχει χρονολογικό time out από τον coach των 5 Goat. Το πρώτο στο παιχνίδι. Βλέπεις πως είναι το τέλος, Νικολούδης. Κοίταξε το καλάθι ο Τατζικητζίδης με το νούμερο 13 που έχει περάσει εκ νέου στον αγωνιστικό χώρο. Για 3 μαρκαρισμένα από τον Αλεξίου, είναι άσοχος ο Δημητρακούδης. Παρακεί διεφέξανε από τον Μαυρομαθίδη, δεν κατάφερε να πάρει την μπάλα. Καλλιόρας. Καλλιόρας. Έχει βρεθεί ελεύθερος, αλλά δεν πήρε το τρίποντο του Νικολάου. Ένα running floater θα δικαιώσει μέσα από την ρακέτα τελικά στον παίκτη του. Μαυρομαθίδης. Ωραία πάσα στον Τατζικητζίδη, ο οποίος θα γυρίσει, είναι άσοχος. Ο Μαυρομαθίδης τελικά το εξωτικό rebound. Κλέψιμο δεν θα καταφέρει να συγκροτήσει τον Νικολούδη. Πέσει και ρακέτα, θα πάει ταχύτατα ο Καλλιόρας. Πέρασε 2 παίκτες, αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 25-31. Στους 6 πόντους διαφορά. Κογιάς. Δίνησε την μπάλα, δεν την πήρε την πιο... ο Νικολούδης διορθώνω. Ο Παπατήδης είναι άσχος σε τρίποντο. Για 3 Χατζη Νικολάου με μεγάλη καμπύλη, είναι άστοχος ο Αλεξίου. Βρέθηκε σε πλευρεκτική θέση και πήρε ένα επιθετικό rebound. Καλλιόρας έχει ζητήσει στην weak side, όντας επιθετικά ελεύθερος. Ζητάει και πάλι, δεν θα πάρει στο για 3. Είναι άστοχος ο Αλεξίου, υπάρχει επιθετικό rebound, δεν είναι ακόμα. Αλλά δεν θα έρθει το καλάθι από τον Άντι. Τελευταίο δίλεπτο στην δεύτερη περίοδο. Grand time ημιχρόνου, αν θέλετε. Κολούδης. Κολούδης Μαυρομαθίδης. Τραβήξει παίκτες πάνω του, για 3 είναι άστοχος ο Μπόγιας. Υπάρχει ομοιρική μάχη για το rebound. Ψηλά σου για 3 από πολύ μακριά, είναι άστοχος ο Νικολούδης. Υπάρχει rebound από τον Τζιγκητζίδη. Όλο φωνάζει κάποιος από τον πάγκο. Ο Ρωματίδης θα γραφτήσει τελικά στα 4 δευτερόλεπτα πλέον. Πάει μέχρι μέσα, πολύ δύσκολη προσπάθεια. Δεν θα αρχιωθεί. Καλλιόρας, από τη δεξιά πτέρυγα. Άντι θα πάει μέχρι μέσα, θα κοφτεί. Πάμε να περάσει εκτός. Υπάρχει time out που έχει καλέσει η 5 Goat. Δεν παίρνει την πρώτη ευκαιρία, αλλά πάρει και να τελέσει. 1-13 από το τέλος. Διαφορά στο συνέξι για τους Bad Boys. Επιστρέφουν σε πολύ λίγο. Επιστροφή στη Sony Carina. Μετά το time out που είχαν καλέσει πολύ και 5 Goat. Έχουν περάσει αλλαγές για τους Bad Boys. Το νούμερο 18 και ο Καλβουτζής έχουν περάσει τον αγωνιστικό χώρο. Αλεξίου θα αρχίσει. Κολούδης. Και ο Νοματίδης στον πάγκο. Σε ένα πιο χαμηλό σχήμα, πολύ πιο χαμηλό σχήμα από ό,τι ξεκίνησαν. Bad Boys θα σταθεί στον αέρα. Ο Καλβουτζής είναι άσχος νίκης. Μάχη για το επιθετικό rebound θα καταφέρει. Καλλιόρας τρέχει ταχύτατα, θα συγκρατήσει την μπάλα. Καλάθι και φάουλ απέναντι σε δύο
αντιπάλους πλησιάζουν οι 5 Goat 27-31 συν μια βολή για τον Καλλιόρα. Μόλις το δεύτερο foul των Bad Boys, όχι μόνο στην περίοδο αλλά και στο παιχνίδι, έγιξαν την πρώτη περίοδο μη έχοντας κάνει ούτε ένα. Άστοχος στην βολή, δεν θα έρθει στο τρίποντο, υπάρχει ξανά foul στον Αλεξίου. Φάει τις γκολ στις βολές, μέρος δεύτερο. Αλεξίου είναι άστοχος στην πρώτη. Έστοχος στη δεύτερη. Όπου είχε χρεωθεί στο Χαλμπουτζή, διαφορά. Στο τρίποντο λοιπόν, έχουν ένα σερί 7-0 οι 5 Goat. Σπίθας. Σπίθας. Πόγια σουτ για 3, είναι άστοχος. Υπάρχει rebound από τον Καλλιόρα και θέλει να τρέξει. Για τρεις έλεγε, ελεύθερος, είναι εύστοχος! Ο Φαζής Νικολάου, 31 όλα! Εντυπωσιακό, 10-0 σε ρίτρα, έχουν φάει goal, τελευταία επίθεση όλοι για τους Bad Boys. 17 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της δεύτερης περίοδου. Παραλίγο να κλέψει ο Καλλιόρας, πήγε την overplay άμυνα. Μπόγιος πάει μέχρι μέσα ανάμεσα σε δύο αντιπάλους, πάρα πολύ δύσκολο, είναι άσχο. 8 δευτερόλεπτα, ο Καλλιόρας θα συγκρατήσει. 5 δευτερόλεπτα, σουτ για 3. Είναι άσχος, υπάρχει επιθετικό rebound από τον Αλεξίου, με τη μία είναι άσχος. Ούτε επιθετικό ούτε αμυντικό rebound. Το παιχνίδι έχει αποκτήσει στη δεύτερη περίοδο ένα ιδιαίτερα αμφίροπο στάθος. Η διαφορά στην ίδια περίοδο έχει φτάσει ακόμα και τους 11 πόντους. Έχουν ένα 10-0 σερί 5 Goat και συνάμα έχουν κολλήσει στους 31 πόντους εδώ και πολλή ώρα οι Bad Boys. Το δικό του είναι ηχητικό. Όχι συνάμα μάλλον. Είναι μέρος του λόγου για τον οποίο τρέχουμε το 10-0 σερί. Το γεγονός ότι οι Bad Boys έχουν κολλήσει εντός εισαγωγικών τους επιθετικά. Στρέφουμε σε πολύ λίγη την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου και την επανέναρξη του παιχνιδιού. Στρέφουμε στην επανέναρξη. Επιστροφή λοιπόν στη Ζώνη Χαρίνα. Έχουμε επιστρέψει για την έναρξη της τρίτης περίοδου και συνεπώς του δεύτερου μέρους. Οι δύο ομάδες βρίσκονται στην απόλυτη ισορροπία των 31 πόντων μετά τα πρώτα 20 αγωνιστικά λεπτά. Έχουν διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους παίρνουν τους πόντους τους. Έχουν 6 στα 23 τρίποντα οι Bad Boys. Έχουν επενδύσει πολύ στο τρίποντο παιχνίδι τους, κυρίως με τον Νικολούδη, αλλά όχι μόνο, ο οποίος θα σκοράρει δύο πόντους στους πρώτους πόντους για το δεύτερο μικρό. Είναι στα 12 έχουν 5 Goat, οι οποίοι έχουν 14 στα 23 τρίποντα εναντί 6 στα 17 των Bad Boys. Την τελευταία φορά που συναντήθηκαν οι δύο ομάδες έχουν κρατήσει με 5 πόντους στους 5 Goat. 74-69 στο 3. Ο λιγός μαρκαρισμένο είναι άστοχο. Από τη γωνία από τον Νικόλα. Πάει μέχρι μέσα, ανάμεσα από δύο παίκτες του Πρωθυπουργίδης με νούμερο 13. Είναι εύστοχος, μικρός ερι 4-0 τώρα των Bad Boys. Νικόλας και Νικολάου. Γυρίσει, θα στοχίσει τελικά ο Φάντζι μέσα από τη ρακέτα. Ελάχιστα δευτερόλεπτα, ούτε ένα λεπτό πριν ξεκινήσει το παιχνίδι. Ο coach των 5 Goat είπε στον Χατζη Νικολάου, παίξε στην κούραση. Ενδειγματική δήλωση πίσω από το screen σου, για 3 είναι άστοχος ο Ιούδης. Καλλιόρας δεν θα πάρει την μπάλα, υπάρχει διάβασμα της φάσης από τον Τζίδη, ο οποίος θα κλέψει. Πάει μέχρι μέσα, θα κοπεί εντυπωσιακά από τον Άντι. Ο Ρωματίδης στους 2-3 είναι άστοχος. Ξέρουν την μαγική φάση ότι βρίσκει τον Καλλιόρα. Ποιος ξαναπάρει, στους 2-3 είναι άστοχος.
Ο εμπνευστής της μαχαιρινής πάνω του Νικολάου τη βρήκε πρωτίστως, αλλά οι δύο πόντι δεν θα έρθουνε. Θα έρθουνε οι δύο πόντι από τον Τζιγκιτζίδη. Δύο ακόμα. Κερδίσει το φάουλ στην κορυφή του τριπόντου από τον Μόγια. Για τρεις, ναι, εύστοχος! Κάτα χειροκροτούμενος από τον πάγκο, από τον ελληπή απόψε πάγκο των 5 Goat ο Παπα-Νικολάου. Συνεπώς το πρώτο τρίποντο μετά από 14 άστοχες προσπάθειες για τους 5 Goat. Είναι γεγονός, 34-37. Παπαματίδης. Παπιζικίδης. Έχει σταματήσει τρίπλα, έφταξε μια πάσα για να κόψει ο Όγιας. Δεν πάει μέχρι μέσα. Πάει μέχρι μέσα ο Δημητρακούδης, ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ από τον Αλεξίου. Μπορείς να περάσει στο πάγκο. Καλά λίγο με τον καλοπριτή. Τέσσερα στην πρώτη βολή ο Δημητρακούδης. Σπίθας με το νούμερο 18 έχει περάσει τη θέση του Όγια. Διαβάζουμε στους τέσσερις. Συντρό στους 5, 34, 39. Μπράβο Χριστόπουλο! Κολάου. Σκαστή πάσα μέσα. Σκαστή πάσα εκεί. Μέχρι μέσα θα κοπεί. Ο Πες Νικολάου. Αυτή την μπάλα του Δημητρακούδης έχει χρηστεί από δύο, της ζήτησε με πάρα πολύ πάθος το Σουζικίδης. Θα ξεφορτωθεί τον προσωπικό του δίπολο, θα κάνει μερικά βαδάκια μέχρι μέσα, είναι άσχος, μέχρι μέσα, κόρη μπάουντ από το Σπίθα, Νικολούδης. Δευτός μέχρι μέσα, σταυτεί στον αέρα, πολύ δύσκολη προσπάθεια, είναι άστοχος. Δημητρακούδης έχει βρεθεί ελεύθερος για τρεις, μετά από προτροπή, έντονη προτροπή από τον Μαυροφατήλη, θα πάρει το τρίποντο, δεν θα εξηγήσει. Παλιώνας κάνει μια μικρή βόλτα. Πάει τώρα μέχρι μέσα, θα απορροφήσει τη δύναμη που του άσκησε και ο Μαυροματίδης. Διάστοχο σε ένα ακόμα επιθετικό rebound Αλεξίου ανάμεσα σε τρεις παίκτες. Θα αφήσει την πάλι στο καλάθι. Μολούδης. Μαυροματίδης, στην τρία η bad boys πλέον. Μαυροματίδης. Τα deflection. Στην πάσα που είχε ο Σοπίδος στο τελικό αποδέχτη το Μαυροματίδη. Καλλιόρας. Φύση της στο 2-1-2-2, θα πάρει ο ίδιος το rebound και θα βρεθεί ελεύθερος, δεν θα πάρει το τρίποντο, ωραία πάσα, δεν θα την αφήσει το πρώτο καλάθι ο Άντι. Θα ακούει στο rebound, θα κρατήσει την μπάλα. Ο Φύσης περνάει το κέντρο, ωραία πάσα στο Σπίθα, ο οποίος θα γυρίσει, είναι άστοχος, δεν θα πάρει το φάουλ, υπάρχει θετικό rebound από τον Ρωματίδη, ο οποίος θα γυρίσει και θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι με τα μπλο. Ζήτησε και φάουλ, αν δεν κάνω λάθος. Στον Νικολάου. Καλλιόρας. Θέλει να πάρει ωραία πάσα, πήγε να βγάλει ο Αλεξίου, η μπάλα θα περάσει εκτός. Καλούδης παραλίγο να χάσει την μπάλα, παίζει καλή άμυνα ο Χατζηνικολάου. Πήγε να πάρει το τρίποντο για τρεις βολές και θα το πάρει τελικά. Χρησιμοποίησε την πύρα του ο Νικολούδης και μυσικά δεν πήρε απλώς τη φάουλ, εκμεύσε το φάουλ, νομίζω είναι πιο ακριβές την προκειμένη περίπτωση που είδαμε. Έστωχος την πρώτη βολή, 36-42. Σε περίπτωση που ξεχάσατε μαθηματικά πρώτη δημοτικού. Δημοτικό από ωραία χρόνια. Τρίτη βολή δεν θα μπει. Ταμπλό. 36-43 παραμένει. Λίγο να χάσει την μπάλα του Τρακούτη και για overplay άμυνα. Θα κερδίσει δύο βολές και ο Νικολάου. Σε φάουλ που έχει χρεωθεί στον Νικολούδη αυτή τη φορά. Έλα,
Άσκω στην πρώτη βολή ο Χατζη Νικολάου. Έστω στη δεύτερη, 37-43. Στο συν 6 Bad Boys. Τρακούδης, ο Ρωματίδης ούτια 3 έχοντας βρεθεί ελεύθερος, είναι άστοχος. Επιθετικό rebound μετά από συγκυρία από τον Δημήτρη Τρακούδη. Ξανά με ο Ρωματίδης. Στην γωνία του Τζιχιζήρης έχει βρεθεί ελεύθερος, πήγε να δώσει την μπάλα στη σπίθα. Υπάρχει deflection, deflection από τον Άντιο, ο οποίος αποσυρτογράφησε την φάση. Θα συγκρατήσει την μπάλα ο Νικολούδης, γύρισε στη γραμματεία και είπε κλέψιμο. Ο running floater θα δικαιώσει τον Ρωματίδη. Πολύ αποκλειστικά πήγε μέχρι μέσα. Σαν Νικολάου θα γυρίσει ο Νικόλας, υπάρχει φάουλ από τον Δημητρακούδη. Τρίτο φάουλ για την περίοδο με τους Bad Boys. Έχουν ελάχιστο φάουλ γενικά στο παιχνίδι. Σου για τρεις μαρκαρισμένα από τη γωνία, είναι άστοχο. Όλα τώρα ένας εναντίον δύο, συνεπώς θα περιμένει τους συμπαίκτες του. Ο Σπίθος έχει σταματήσει την τρίπλα. Ο Λούδης με προσπίση θα πάει να πάρει και άλλο τρίποντο από τη γραμμή των ελευθέρων βολών. Δεν τα κατάφερε αυτή τη φορά. Αυτή ήταν η πρόσφυγη του, φάνηκε. Καλή ώραση. Με μέσα στη ρακέτα, κάνει με μικρή θα δώσει ένα screen. Χατζη Νικολάου θα ξαναπάρει ο Καλλιόρας. Χατζη Νικολάου κοίταξε το καλάθι. Καλό passing game, βγάζει ελεύθερο jump shoot, είναι άστοχος όμως. Ο Άντι. Τραγούδης. Ο Νοματίδης βγάζει ωραία πάσα στον Τζιτζίδη. Πολύ φαντεζή πάσα, θα ξαναπάρει στα αριστερόλεπτα. Κάνει deflection. Καλλιόρας εναντίον του Τραγούδη, είναι πιο γρήγορος ο Καλλιόρας, αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Ο μέτρη του ίδιου στους εθνιδιασμούς. Καλλιόρας 39-45 μιλούν τη διαφορά στους 6 πόντους. Τρακούδης, για τρεις με ταμπλό, είναι άστοχος. Πάνω από τον Άντι, Καλλιόρας τρέχει σε έναν ακόμα ευνηδιασμό. Είπαμε κάτι προηγουμένως, ο μέτρη του ίδιους. Το momentum έχει αρχίσει να φεύγει εδώ και αρκετή ώρα. Και πλέον αποκτά σάρκα και ο Στακ. Καθώς περνάει στα χέρια των 5 Gold. Μετά το εντυπωσιακό σερί 10-0. Που σηματοδοτήθηκε με την λήξη της δεύτερης περίοδου. Χτίζουν ένα ακόμα ισχυρό momentum και λήξουν τη διαφορά στους 4 πόντους. Επιστρέφουν σε πολύ λίγο για τα 1,53 και 5 που προκαλούν την συμπλήρωση 30 αγωνιστικών λεπτών. Τα 1,53 και 5 που απομένουν. Ωραίος καθόλου πλεονασμός. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο όπως και να έχει μία διαμαρτυρία. Επιστροφή στη Σανακαρίνα μετά το time out που κάλεσαν εσπισμένα οι Bad Boys. Καμία από τις δύο ομάδες δεν εξάντλησε τον χρόνο που είχε στο πάγκο της. Το χρόνο που είχε διαθέσιμο στο πάγκο της. Πρώτη κατοχή μετά το time out είναι για τους Bad Boys. Ο Τζιτζίδης με το νούμερο 14. Έχει περάσει η θέση του Τζιτζίδη με το νούμερο 13. Ρωματίδης θα γυρίσει αποφασιστικότατα με αριστερό lay-up, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Σχολήσει από τους 45 πόντους τους Bad Boys με μια πολύ εντυπωσιακή κίνηση. Νικολάου, ένα jump shoot είναι άστοχο από τον Αλεξίου. Ο ίδιος το επιθετικό rebound, πάλι θα περάσει εκτός και είναι πάλι για τους 5 Gold. Για 11 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά. Παπαδόπουλος για 3. Με μεγάλη καμπίνη Χατζη Νικολάου, είναι άστοχος. Ο Ρωματίδης στο rebound. Πάει να βγάλει μια μακριά πάσα στο Τζιτζίδη. Θα τον κλαπήσει για 3. Ένα ελεύθερο πιτολιόρι, είναι άστοχος. Αλμπουτζής. Σταθεί στον αέρα, είναι άστοχος μετά από όθηση την μπάλα στον Ρωματίδη. Μπαλφού πάει στον Βόγιο, ο οποίος θα κοπεί και αυτός και υπάρχει φάουλ που έχει πληρωθεί στον Ιντιο Βόγιο. Τέταρτο φάουλ των Bad Boys. Πρώτη περίοδος στην οποία συμπληρώνουν τα ομαδικά τους φάουλ. Καλώρας με τη
και σε ρόλο shooting guard, στο 2 δηλαδή. Από τον είδαμε και στο 1, προς τη στιγμή. Σταματήσει την τρίπλα, θα βγάλει την μπάλα και πήρε ο Καλλιόρας. Μέσα θα βγάλει την μπάσα σε πια 3, φαινόταν θα το έπαιρνε. Φαινόταν και θα το έβαζε, είχε ωραία καμπύλη μπάλα σε πια 3 λοιπόν. Εύστοχο ένα ακόμα από τον Θεσμικό Νικολάου. 44-47, διαφορά στο τρίποντο. Παυρωματίδης, σταυρωτή, σε πια 3 ήταν ελεύθερος. Το πήρε και το έβαλε ο Μπόγιας, πανηγυρίζει. Είστε άμυνα φωνάζει το Παυρωματίδης από τον πάγκο με το νούμερο 13, στο σύν 6, Bad Boys εκ νέου. Νικολάου, Καλλιόρας, Αλεξίου τώρα. Καλό passing game, ένα fade away shooting έστοχο από τον Θεσμικόλα, 46-50. Τελευταίο λεπτό, στρίτης περιόδου, μια ολόκληρη φωνάζει ο Παυρωματίδης. Δεν ξέρω, φωνάζει κιόλας, δεν έβγαλε και την Τουντούκα. Θα πάρει τώρα την μπάλα παρόλα αυτά. Έχει δύο παίκτες πάνω του. Χωρίς να κάνει τρίπλα, συγκιά 3. Όχι, είναι άστοχος. Θα πάρει το επιθετικό rebound, θα αρτιστεί σε δύο βολές. Ο Παυρωματίδης. Όντως που είχε συγκεκριμένη ταχύτητα, καθώς στόχισε προηγουμένως και το πανηγύρισε όντως. Άσχος στην πρώτη βολέα ο Μαχμαντίνης. Χειροκροτώντας από τον πάγκο να αντελές. Εύστοχο στη δεύτερη. Στους 5 πόντους στη διαφορά. 33 λεπτερόλεπτα από το τέλος. Παρακολουθούμε μία από τις τελευταίες επιθέσεις πριν από τη συμπλήρωση 30 αγωνιστικών λεπτών. Στον Ιγαρινά. Λεξίου, καλό passing game για 3. Πολύ αποφασιστικό, είναι άστοχο. Όλα υπάρχει επιθετικό ρυπάτο του Αλεξίου. Καλλιόρας. Καλλιόρας 4 δευτερόλεπτα. Δεν είναι σίγουρος αν το έχουν δεχτεί οι παίκτες. Αλεξίου. Να αριστερό που είναι έστοχος. Buzzer beater 48-51. Μπόγιας. 1 δευτερόλεπτο θα μετρήσει αυτή. Πάρα λίγο να έμπαινε. Κάτι που θα έλεγε γεια σου top 10. Τι μου κάνεις αν έμπαινε. Μπορεί και γεια σου πρώτη θέση του top 10. Τι μου κάνεις. Στροφή λοιπόν για την τέταρτη και τελευταία ενιαία περίοδο σε πολύ λίγο. Ένα παιχνίδι στο οποίο οι Bad Boys έχουν το συν 3. Έχουν το momentum, το momentum έχει αλλάξει χέρια πολλές φορές. Μην είδε μαζί μας. Επιστροφή στην Σόνι Χαρίνα για την ένταξη της τέταρτης περίοδου. Πρώτη κατοχή είναι για τους 5 Gold. Δεν πάει μέχρι μέσα, ανάποδο λέει απεινά στο κόστος υπάρχει την πάντα από τον Κολούδη. Το παίξει με τον Μαυρωματίζει ένα running float που θα δικαιώσει τον Τρακούδη, 48-53. Καλλιόρας. Ας Νικολάου. Jump shoot είναι άστοχο, υπάρχει rebound από τον Βόγια. Πήγαινε μια τρίπλα, μια reverse, δεν θα καταφέρει να συγκεκριθεί στην μπάλα. Αλλά δεν κατοχή, στην Καλλιόρας. Σουτ για 3 πίσω από screen, είναι άστοχος. Πάει για το επιθετικό rebound. Δεν θα το πάρει ούτε αυτός ούτε ο Καλουβουρτζής που είχε τρέξει και σπεύσει στη γωνία. Μπάλλον θα περάσει εκτός και είναι για τους Bad Boys. Προφανώς, Καλουβουρτζής. Κολούδης, σουτ για 3 μαρκαρισμένο από πολύ μακριά. Είναι άστοχος, προγραμματίζει στο rebound, ένα ακόμα επιθετικό. Θα αναπαίξει τη στιγμή στον Καλλιόρα, θα βγάλει στην γωνία του τον Κολούδης, έχει τραβήξει δύο παίκτες πάνω του. Θα μέχρι μέσα, ωραία πάσα, αν μπει. Κολούδης, θα βάζει τον εαυτό του που δεν μπήκε, χαμόγελα από τον Παλμαντίδη. Αν έμπαινε θα ήταν
φάση ενδεχομένως άξια να μπει στα highlights. 2-3 είναι άστοχος Νικολούδης. Ένα ακόμα επιθετικό rebound από τον Καλτσουτζή. Σταματήσει την τρίπλα. Βρει αναγκαστικά την πάση αυτόν τον Νομαθίδη. Μόγια σου για 2. Είναι εύστοχος με πολύ μεγάλη καμπύλη. Μαρκαρισμένο 48-55. Καλλιόρας. Νικολάου. Πρώτη φορά στον αγωνιστικό χώρο σου, 2-3 είναι άστοχο. Το jump shot είναι άστοχο από τον Καλουτζή. Υπάσχει πίεση από τον αντίπαλο. Το νούμερο 1. Περίπου 2,5 λεπτά χωρίς φάουλ στη δεύτερη περίοδο. Με εξαίρεση την τρίτη περίοδο έχουν κάνει ελάχιστα φάουλ στις άλλες 2. Η Bad Boys, Fade Away, νούμερο 1 είναι άστοχο. Γκολούδης, διευθύνσης είναι άστοχος ο Μπόγιας. Έχουν πάρει πάρα πολλά επιθετικά rebound και στην τέταρτη περίοδο οι Bad Boys. Ένα ακόμα από τον Δημητρακούδη. Στην 3 η Νικολούδης είναι εύστοχος. Στους 10 πόντους και πάλι διαφορά. Η ρακέτα των 5 foot αιμορραγεί όσον αφορά τα rebound. Δεν τα κορδόνια του το νούμερο 1. Δεν έχει σταματήσει το παιχνίδι. 4-5 λοιπόν. Συνδυτικό μειονέκτημα τώρα θα γυρίσει στα 10 δευτερόλεπτα στην επίθεση του Νικολάου. Θα γυρίσει ένα fade away, είναι άστοχο το... Ο Νικολούδης έχει 2 φάουλ όπως πληροφορούνται οι παίκτες στον πάγκο των Bad Boys μετά από ερώτηση. Μετά από αυτό είναι άστοχο ο Ρωματίδης. Με προσπίση που πάει τελικά από την άλλη. 35 φάουλ. Έχει στον... Παίζει Νικόλα, αν δεν κάνω λάθος. Lay up! Θα δικαιώσει τελικά τον κάρτο των Bad Boys. Άντι, στο 2-3 είναι εύστοχος! Ο Παίζει Νικολάου 51-60. Στα 3 δευτερόλεπτα, σε 2-3, από πάρα πολύ μακριά είναι άστοχος ο Νικολούδης, μέσα είναι πάνω σε κάποιος. Υπάρχει επιθετικό rebound από τον Δημητρακούδη, ο οποίος θα γυρίσει στο αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 51-62 με τα μπράτσο του ο Ρωματίδης. Στη συνέντευξη για την φορά, παίρνουν Bad Boys. Ο Νικολάου. Νούμερο 1 σε 2-3 είναι άστοχος, δεν υπάρχει τελικά rebound. Μπορεί να περάσει εκτός. Πέντε και ένα από το τέλος του 3. Είναι άστοχος ο Νοματίδης. Κατοχή είναι για τους Bad Boys. Στο σύν 11, 4-54 το τέλος. Για να δούμε αν οι Bad Boys, αν οι 5 gold δηλαδή, θα βρούμε κάποια αντίδραση. Υπάρχει πόδι στο τύπο στη flexion. Και κατοχή εκ νέου από έξω, στην 3 με πάρα πολύ μεγάλη καμπύλη με τα μπλοκ, ο Καλουτζής είναι εύστοχος. 51-65. Θύμισε το τρίποντο που έβαλε, είχαμε αναφέρει νωρίτερα. Το νούμερο 1 στο top 10, το έκτο που έχουμε κάνει στην Θεσσαλονίκη League.
φέτος σε 2-3 συνέδρια από την περίμετρο. Κυριακίδη, 54-65. Διαφορά στους 11 εκ νέου. Αλληλοξυτετερώθηκαν τα δύο τρίποντα. Μπογιάς. Κολούδης θα ψάξει την μπάσκετ, θα την βρει στον Καλβουρτή, ο οποίος θα γυρίσει. Βάλει την μπάσκετ στο καλάθι. 5 σερί δική του πόντι. Καλιόρας. Καλιόρας πάει μέσα, θα χτιστεί από 2, θα υπάρξει συρτό μπάσκετ, θα συγκρατήσει τελικά ο... Μπογιάς την μπάλα, υπάρχουν βήματα όμως από αυτόν. Υπάρχει η αλλαγή. Και εκεί θα περάσει στον πάγκο Αλεξίου στη θέση του. Συχνέβη στον αγωνιστικό χώρο, στον πάγκο ο Μπόγιος για 3 από τον Καλλιόρα, είναι και αυτός ο εύστοχος, 57-67. Για να δούμε αν στο πιο κρίσιμο σημείο του παιδιού μέχρι στιγμή οι 5 Goat θα βρουν ρυθμό από τη γραμμή των 675. Ο Λεκουτζής θα πάρει την μπάλα από τον Μητρακούτη, επίσης έχει κλείσει το πίσω κυκλιστή από τον Νικολάου. Ωραία πάσα, με τη μία θα γυρίσει, δεν θα μπει το καλάθι από τον Μητρακούτη. Καλλιόρας. 3-17 για το τέλος, από 3 φάουλ έχουν να δώσουν οι δύο ομάδες. Νικολάου. Θα σταματήσει τρίπλα, θα το πάσει game. Ωραία πάσα, μία ακόμα. Άντι θα την αφήσει στο καλάθι. 59-67. Στο μείον 8 πλέον, διαφορά. Μέχρι πριν από λίγο είχε φτάσει στο σύν 14, στο 51-65. Ματίδης. Υπάρχει κλέψιμο. Υπάρχει μια μακρινή πάσα. Δεν θα βρεθεί. Σαλβικής θα βγάλει την μπάλα εκτός, αλλά θα... εκτός φάσης, αλλά θα την βγάλει και εκτός γηπέδου. Καλλιόρας. Ο Ματίδης και με το πόδι προσπάθησε. Η μπάλα θα πάει μέσα στην ρακέτα. Θα χάσει την μπάλα όμως ο Αλεξίου. Ο Ματίδης. Πάει για το floater, δεν θα χρειαστεί ο ίδιος το εκθετικό rebound. Νικολούδης, σουτ για 3. Εύστοχος! Μαχαιριά στην καρδιά αυτό το τρίποντο από την κορυφή του Χαρτικολούδη. 59-70. Καλλιόρας. Μόνος μέχρι μέσα θα σταθεί στον αέρα, είναι άστοχος. Αμυντικό rebound από τον Νικολούδη. Στο πιο έξιμα χρυνή πάσα θα την βρει στον Μαχρωματίδη, ο οποίος θα γυρίσει. Δεν θα καταφέρει. Το καλάθι, μετά από αυτή την πυρουέτα, σου για 3, είναι άστοχος ο Νικολάου. Καρμοντζής. Πάσα τρίπλα πίσω από τα κάτω από το πόντο. Ωραία, τα είπα και τόσο σωστά. Υπάρχει φάουλ που έχει χρειαστεί στον Πες Νικολάου. Υπάρχουν χρόνο και αυτές τις αλλαγές. Τα διοικητή της με το νούμερο 13 και με το νούμερο 14 θα αλλάξουμε με Αυτοματίδη και Μητρακούδη αντίστοιχα. Δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη αυξομοίωση στο σχήμα. Ο Κολούδης χωρίς να κάνει τρίπλα. Ο Τζίδης με το νούμερο 14 για 2 είναι άστοχος. Τέρας, 100 δευτερόλεπτα για το τέλος. Έχουμε μπει στο crunch time. Πες Νικολάου. Στην πάσα στο νούμερο 1, ωραία, θα πάει μέχρι μέσα, είναι άστοχος. Κολούδης, το rebound. Έχουμε το 3 από το τέλος. Κολούδης. Ήταν έβγαινε να δώσει σκηνή ο Καλουτζής, δεν χρειάστηκε. Τζιγκιτζίδης θα γυρίσει. Υπάρχουν βήματα από τον ίδιο. Καλλιόρας. Ιδιαίτερα καλό κλίμα στον πάγκο των Bad Boys. Θα γυρίσει, θα ευστοχίσει. Αλεξίου. 61-70. Ένα λεπτό φάναξε κάποιος από τον πάγκο των 5 Goat. Έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό της τέταρτης περίοδου, πραγματι. Αληθής η αναφορά λοιπόν. Το Τζιγκιτζίδης. Νικολούδης για 3 από πάρα πολύ μακριά. Είναι άστοχος. Το έχει βάλει σκοπό να μπει στα... στο top 10 λογικά. Ένα ακόμα φάουλ. Θα έχει χρειοποιήσει τον...
σταματήσει, έψαξε τον τρίπλο του Νικολάου, θα το βρει το νούμερο 1 ο οποίο ήταν ελεύθερο. Υπάρχει επιθετικό rebound από τον Άντι και καλάθι. 63-70. Πιέσει ψηλά φορά από τον Τουμπάγκο. Σε τάπο τη διαφορά παραλίγο να κλέψει την μπάλα, αλλά δεν το κατάφερε ο Αλεξίου. Θα κερδίσει την μπάλα ο Τουμπιτζίδη. Δεν έχει γίνει φάουλ μέχρι στιγμή, θα γίνει τώρα από τον Αλεξίου στον Τουμπιτζίδη. Τέταρτο. Το Αλεξίου. Βρίσκεται ελεύθερος ο Τουμπιτζίδης, ο 2-3. Είναι άστοχος, υπάρχει ριμπάουντ του Γκαλιόρα. Φάουλ δεν έστειλε σε πολλές, καθώς έκανε να δώσουν και έχουν ακόμα οι 5-Code, οι οποίοι θα βρουν δύο πόντους με πολύ εντυπωσιακό τρόπο για μία ακόμα φορά από τον Γκαλιόρα. 15 δευτερόλεπτα από το τέλος. Υπάρχει φάουλ πίσω από το κέντρο στον Αλβουρτζή. Που έχει δοθεί στον κάρτο 5-Code. Τα 3 δευτερόλεπτα για το τέλος. Το επόμενο σημαίνει πολλές. Πράγμα σημαίνει ότι ο Πόλπο ήταν ο Καλλιόρας στον Τουμπιτζίδη με το νούμερο 14. Ας στείλει το μικρό στις βολές. Άσπρος με το βολή ο Τουμπιτζίδης με το νούμερο 14. Έχουμε στη δεύτερη. Λαμβάνω το συγχαρητήριο από τον Πάγκο και από τους παίκτες. Του Μαρκέσου 2-3. Κατ' Νικολάου είναι έστοχος! 68-71. Πέσει ο Καλλιόρας κάτω, σε ελπίζουμε να είναι όλα καλά. Επιστρέψαμε λοιπόν στον Ζανικαρίνα, όλα καλά με τον τραυματισμό, ο οποίος δεν είναι τραυματισμός τελικά. Ο μόνος τραυματισμός που είναι καλός, αυτός που δεν είναι. Υπάρχει time out από τους 5-Gold, οι οποίοι έχουν ένα τεράστιο τρίποντο στην τελευταία φάση. 6,3 για το τέλος, λογική ότι θα πάνε σε φάουλ, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο με την τραυματισμό. Επιστροφή στην Sony Carina, κατοχή είναι για τους Bad Boys, είναι μπροστά με 3-6,3 από το τέλος. Για να δούμε αν θα πάνε για το κλέψιμο. Θα το καταφέρουν βασικά, οι 5-Gold. Υπάρχει φάουλ. Μόλις κάποια δέκατα κύλησαν, στα 5,3 είμαστε. Τέταρτο φάουλ που έχει χρειωθεί στον Άντι. Φάουλ που έχει χρειωθεί, που έχει γίνει στον Νικολούδη. Αν έχει στήσει έστω και στη μία αυτός, στέλνει τη διαφορά σε αφαβορευτικό σημείο του Λουμαναφόρ για τους 5-Gold. Έστωχος στην πρώτη, 68-72. Ο Τεχικίδης βάζει τάξη στον πάγκο, ο οποίος πανηγύρισε. Αλεξίου το rebound, άστοχος στην δεύτερη, ο Νικολούδης. Στην 2-3, από πολύ μακριά είναι άστοχος. Έτσι θα ολοκληρωθεί το σκορ 68-72. Σε ένα παιχνίδι που είχε πάρα πολλά αυτοκά πανεβάσματα, κατάφερα να κερδίσουν με 4 πόντους οι Bad Boys. Κατάφερα να αντέξουν στην πίεση που ασκήθηκε από τους 5-Mode, γιατί είχαν πολύ καλά σημεία χρονικά. Κατάφερα να εκμεταλλευτούν πολλά πράγματα για να κλείσουν ένα σερί 10-0 προς το τέλος της δεύτερης περίοδου. Παρά την πολύ μεγάλη αστοχία τους στα τρίποντα, 6-29 που έχει διαμορφωθεί κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο. Οι Bad Boys θα προχωρήσουν στο 9-4, οι 5-Gold θα προχωρήσουν στο 6-7. Στρέφουμε κάποια άλλη μετάδοση, συγκεκριμένη φτάνει στο τέλος της. Κάπου εδώ πέρα πρέπει να ευχαριστήσουμε όλους όσους συνεργάστηκαν για να έχετε οπτικό ακουστικό υλικό. Την οργανώτρια αρχή, τους παίκτες, τους διευθυντές, το staff. Από όλους, ευχές για όμορφη συνέχεια. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά. Όλα αυτά τα εκδοσία, αλλά πολύ σημαντικά. Γεια σας.